Σκούπα μόνο με την κουτάλα θα ρίξω εγώ ρε, φύγε πιάσε. Πάλι να πετε παλιέ βλέπω μόνο. Για τώρα την τρύπη, να την κλείσουνε. Καλό γερά. Ό,τι έχει για σπρώξουμε μετά δεν είσαι εμάς. Ωραία, αυτή η τερμίδηση. Εμείς μας έχει πει μαλάκι. Να το έτσι. Τι είναι 10 ευρώ. Δεν τα κάτσε όπως τα άλλα. Όπως τα άλλα τα κάτσε. Ναι.